Μάθημα 1. Ανοιχτό σε προτάσεις. Δεν είμαι πραγματικά σίγουρος που να πάω στη συνέχεια, αλλά είμαι ανοιχτό σε προτάσεις. Αυτή είναι μια καλή νοοτροπία. Τι σκέφτεσαι όσον αφορά τους προορισμούς? Έχω εξετάσει μερικές επιλογές, αλλά τίποτα δεν είναι σωστό ακόμα. Τι θα λέγατε να εξερευνήσετε κάπου γνωστό για τη φυσική ομορφιά του? Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να βρίσκομαι στη φύση. Είναι τόσο αναζωογονητικό. Ακριβώς. Μπορεί να είναι μια υπέροχη απόδραση από τη φασαρία της πόλης. Ναι. Επιπλέον, θα ήθελα πολύ να κάνω πεζοπορία και να απολαύσω κάποια εκπληκτική θέα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μέρη στο μυαλό σας? Όχι ακόμα, αλλά είμαι ανοιχτό σε οποιασδήποτε προτάσεις μπορεί να έχετε. Μάθημα 2. Περιπέτεια Νοτιοανατολικής Ασίας. Επισκέφτηκα πρόσφατα μια χώρα στην Νοτιοανατολική Ασία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Επισκεφθήκατε κάποια διάσημα ορόσημα εκεί? Ναι, εξερεύνησα μερικούς απίστευτους ναούς και όμορφες παραλίες. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτά είναι συνήθως τα κυριότερα σημεία σε αυτή την περιοχή. Ποιος ναός σας εντυπωσίασε περισσότερο? Το συγκρότημα του αρχαίου ναού κόβει την ανάσα. Η αρχιτεκτονική ήταν εκπληκτική. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να ήταν συναρπαστικό να βλέπεις την ιστορία από κοντά. Απολύτως. Κάθε τοποθεσία είχε τη δική της μοναδική ιστορία, που την έκανε ακόμα πιο ξεχωριστή. Αυτό είναι καταπληκτικό. Θα ήθελα να ακούσω περισσότερα για τις περιπέτειές σας εκεί. Θα χαρώ να μοιραστώ. Ο πολιτισμός και οι άνθρωποι ήταν εξίσου αξέχαστοι με τα αξιοθέατα. Μάθημα 3. Συναρπαστικό περιεχόμενο. Για καλύτερη αφοσίωση, θα πρέπει να επικεντρωθούμε στην παραγωγή περιεχομένου. Ναι, τα βίντεο είναι δημοφιλή και έχουν περισσότερες πιθανότητες να κοινοποιηθούν. Ακριβώς. Οι άνθρωποι τείνουν να ασχολούνται περισσότερο με το οπτικό περιεχόμενο σε σύγκριση με το κείμενο. Συμφωνώ. Το παν είναι να τραβήξετε γρήγορα την προσοχή στο σημερινό κόσμο με γρήγορο ρυθμό. Θα πρέπει να συλλέξουμε ιδέες για βίντεο που έχουν απήχηση στο κοινό μας. Οριστικά. Το διαδραστικό περιεχόμενο μπορεί πραγματικά να προσελκύσει τους θεατές και να τους κρατήσει το ενδιαφέρον. Ναι. Θα μπορούσαμε επίσης να συμπεριλάβουμε πλάνα από τα παρασκήνια για να το κάνουμε πιο προσωπικό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Βοηθά το κοινό να αισθάνεται συνδεδεμένο με τη διαδικασία. Ακριβώς. Η οικοδόμηση αυτής της σύνδεσης είναι το κλειδί για τη διατήρηση των θεατών. Μάθημα 4. Πρόγραμμα Sport Canada. Έχετε ακούσει για το Sport Canada? Είναι μια συναρπαστική πρωτοβουλία. Ναι. Sport Canada είναι το όνομα του Ομοσπονδιακού Κυβερνητικού Προγράμματος του Καναδά για την προώθηση του αθλητισμού. Ακριβώς. Στόχος τους είναι να ενθαρρύνουν τη συμμετοχή και την αριστεία στον αθλητισμό σε όλη τη χώρα. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε τους αθλητές σε όλα τα επίπεδα. Απολύτως. Παρέχουν χρηματοδότηση και πόρους σε διάφορους αθλητικούς οργανισμούς. Αυτό πρέπει να βοηθήσει πολύ στην ανάπτυξη νέων ταλέντων και στην προώθηση υγιεινών τρόπων ζωής. Ναι. Είναι υπέροχο να βλέπεις τον αντίκτυπο στις κοινότητες και τη συμμετοχή των νέων. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους και να ενθαρρύνει την ομαδική εργασία. Στα σίγουρα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χτίσετε την αίσθηση του ανήκειν και το πνεύμα της κοινότητας. Μάθημα 5. Γαλλική επιρροή.
Υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός γαλλικών λέξεων στα αγγλικά. Αυτό είναι αλήθεια. Στην πραγματικότητα, τα σημερινά αγγλικά λεξικά περιέχουν περισσότερες λέξεις γαλλικής προέλευσης από μικρόν με τόνο, τι αντιλαμβάνονται οι περισσότεροι. Ακριβώς. Πολλές κοινές λέξεις που χρησιμοποιούμε καθημερινά προέρχονται από τα γαλλικά. Ναι. Είναι ενδιαφέρον πως η γλώσσα εξελίσσεται και απορροφά επιρροές από άλλους. Απολύτως. Η ιστορία των Αγγλικών είναι γεμάτη από τέτοιες συναρπαστικές συνδέσεις. Μου αρέσει να μαθαίνω πως αλληλεπιδρούν και διαμορφώνουν οι διαφορετικές γλώσσες η μία την άλλη. Κι εγώ. Δείχνει πραγματικά τον πλούτο της γλωσσικής μας κληρονομιάς. Και κάνει την εκμάθηση γλωσσών ακόμα πιο συναρπαστική, γνωρίζοντας τις επιρροές τους. Δικαίωμα. Η κατανόηση αυτών των συνδέσεων μπορεί να ενισχύσει την εκτίμησή μας για τη γλώσσα. Μάθημα 6. Πολιτική ευθύνη. Απολύτως. Είναι ευθύνη μας ως πολίτες να εκπαιδεύσουμε τους εαυτούς μας και να προωθήσουμε μια ενημερωμένη κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα. Η γνώση είναι δύναμη και μας βοηθά να παίρνουμε καλύτερες αποφάσεις. Ακριβώς. Η ενημέρωση μας επιτρέπει να συμμετέχουμε ουσιαστικά στις κοινότητές μας. Ναι. Είναι απαραίτητο για τη συμμετοχή σε συζητήσεις για σημαντικά θέματα. Και μας δίνει τη δυνατότητα να υποστηρίξουμε την αλλαγή όταν είναι απαραίτητο. Οριστικά. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε και άλλους να αναζητήσουν γνώση. Συμφωνώ. Ένας καλά ενημερωμένος λαός οδηγεί σε μια ισχυρότερη δημοκρατία. Απολύτως. Είναι σημαντικό να συμμετέχουμε όλοι σε αυτή τη διαδικασία. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιο αφοσιωμένη και στοχαστική κοινότητα. Μάθημα 7. Ζητήματα κωδικού πρόσβασης. Εντάξει, λυπάμαι, αλλά ο κωδικός πρόσβασής σας είναι λάθος. Πραγματικά, μπορώ να το δοκιμάσω ξανά, είμαι σίγουρος ότι το έβαλα σωστά. Φυσικά. Είναι σημαντικό να το διευθετήσετε, ώστε να έχετε πρόσβαση στο λογαριασμό σας. Ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτό. Είναι απογοητευτικό όταν συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνω. Η τεχνολογία μπορεί να είναι δύσκολη μερικές φορές, ακόμη και με τις καλύτερες προθέσεις. Ακριβώς. Αυτή τη φορά θα ελέγξω ξανά την καταχώρησή μου. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Απλώς αφιερώστε χρόνο για να βεβαιωθείτε ότι είναι σωστό. Θα το κάνω. Πρέπει πραγματικά να μπω στο λογαριασμό μου για μια σημαντική εργασία. Κανένα πρόβλημα. Ας βεβαιωθούμε ότι αυτό θα επιλυθεί γρήγορα. Μάθημα 8. Βοηθώντας ο ένας τον άλλον. Κυκλοφορούν αλλά εξακολουθούν να βοηθούν άλλους ανθρώπους και βοηθούν ο ένας τον άλλον. Αυτό είναι μια υπέροχη ποιότητα. Δείχνει πόσο σημαντική είναι η υποστήριξη της κοινότητας. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις ανθρώπους να προσέχουν ο ένας τον άλλον. Ναι. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε ισχυρότερες σχέσεις και μια πιο συνεκτική κοινότητα. Συμφωνώ. Όταν υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον, όλοι ωφελούνται μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Δημιουργεί ένα περιβάλλον όπου οι άνθρωποι νιώθουν ότι έχουν αξία και συνδέονται. Και ενθαρρύνει τους άλλους να κάνουν το ίδιο, δημιουργώντας έναν κύκλο καλοσύνης. Ναι. Οι μικρές πράξεις βοήθειας μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην ημέρα κάποιου. Στα σίγουρα. Όλοι πρέπει να προσπαθούμε να είμαστε πιο υποστηρικτικοί στην καθημερινή μας ζωή. Μάθημα 9.
Εμπλοκή πολιτών. Είναι σημαντικό να είσαι παρόν ανάμεσα στους συμπολίτες και να τους ακούς. Απολύτως. Η ενασχόληση με τους άλλους μας βοηθά να κατανοήσουμε διαφορετικές οπτικές γωνίες. Ναι. Μπορείτε να ρωτήσετε τι είδους δημοκρατία θέλουμε να δημιουργήσουμε μαζί. Αυτή είναι μια ερώτηση που προκαλεί σκέψη. Μας ενθαρρύνει να αναλογιστούμε τις αξίες μας. Ακριβώς. Η συμμετοχή των πολιτών είναι απαραίτητη για μια υγιή δημοκρατία. Συμφωνώ. Είναι ευθύνη μας να συμμετέχουμε σε συζητήσεις που έχουν σημασία. Και να υπερασπιστούμε τα δικαιώματα και τις ανάγκες των κοινοτήτων μας. Ναι. Μαζί, μπορούμε να διαμορφώσουμε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Ας συνεχίσουμε να προάγουμε το διάλογο και την κατανόηση μεταξύ μας. Μάθημα 10. Καθήκον κριτικής επιτροπής. Η ευθύνη συχνά σημαίνει ότι ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων, ίσως αρκετές εκατοντάδες, θα κληθούν ταυτόχρονα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι πολύ δύσκολο να διαχειρίζεσαι τόσα άτομα για καθήκοντα ενόρκων. Ναι, και μπορεί να είναι συντριπτικό για όσους καλούνται, ειδικά αν έχουν άλλες δεσμεύσεις. Οριστικά. Μπορώ να φανταστώ πόσο αγχωτικό πρέπει να είναι να τα ζυγώνεις όλα. Ακριβώς. Γι' αυτό είναι σημαντικό για τους ανθρώπους να κατανοήσουν τη διαδικασία και το ρόλο τους. Δικαίωμα. Όλοι πρέπει να αισθάνονται προετοιμασμένοι και να ξέρουν τι να περιμένουν όταν φτάσουν. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία από το δικαστήριο μπορεί να βοηθήσει στην άμβλυνση πολλών ανησυχιών. Συμφωνώ. Είναι καθήκον του πολίτη, αλλά δεν πρέπει να επιβαρύνει όσους έχουν κληθεί. Ναι, η εξέβρεση ισορροπίας είναι το κλειδί για τη διασφάλιση της δίκαιης απονομής της δικαιοσύνης. Μάθημα 11. Δικαιολογία κριτικής επιτροπής. Εάν έχετε έναν ειδικό λόγο για να μην είστε ένορκος, όπως κακή υγεία, είναι σημαντικό να μιλήσετε με έναν υπάλληλο. Ναι, έχω ακούσει ότι μπορεί να είναι μια έγκυρη δικαιολογία. Είναι σημαντικό να επικοινωνήσετε την κατάστασή σας. Ακριβώς. Συχνά διαθέτουν διαδικασίες για τη διαχείριση αυτών των αιτημάτων. Αυτό είναι λογικό. Είναι καλό να γνωρίζουμε ότι υπάρχει ευελιξία για όσους πραγματικά δεν μπορούν να υπηρετήσουν. Απολύτως. Ο καθένας θα πρέπει να έχει την ευκαιρία να παρουσιάσει την υπόθεσή του εάν χρειάζεται. Δικαίωμα. Έχει να κάνει με τη διασφάλιση ότι όλοι μπορούν να συμμετέχουν δίκαια και αποτελεσματικά. Ναι, και βοηθά το δικαστήριο να διατηρεί μια ποικιλόμορφη και αντιπροσωπευτική κριτική επιτροπή. Συμφωνώ. Η διαδικασία θα πρέπει να είναι προσβάσιμη σε όλους, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις τους. Οριστικά. Είναι σημαντικό για το δικαστικό σύστημα να κατανοεί και να συμβιβάζεται. Μάθημα 12. Επιλογές διακοπής ρεύματος. Δυστυχώς, ορισμένα μέρη δεν είναι διαθέσιμα λόγω της διακοπής ρεύματος που αντιμετωπίζουμε. Αυτό είναι απογοητευτικό. Υπάρχουν κοντινά εστιατόρια ή καφέ που μπορεί να είναι ακόμα ανοιχτά. Πιστεύω ότι υπάρχουν μερικές επιλογές σε μικρή απόσταση με τα πόδια. Είναι καλό να το ακούς. Είναι πάντα ωραίο να υπάρχουν εναλλακτικές όταν αλλάζουν τα σχέδια. Ναι. Ας ελέγξουμε στο διαδίκτυο για να δούμε ποια μέρη εξακολουθούν να λειτουργούν. Φοβερή ιδέα. Ελπίζω να βρούμε ένα άνετο μέρος για να τσιμπήσουμε κάτι. Απολύτως. Θα ήθελα πολύ να υποστηρίξω τις τοπικές επιχειρήσεις κατά τη διάρκεια αυτής της διακοπής. Κι εγώ. Είναι μια κατάσταση win-win. Παίρνουμε φαγητό και τους βοηθάμε να παραμείνουν στη ζωή. Ακριβώς. Επιπλέον,
Είναι μια ευκαιρία να δοκιμάσουμε ένα νέο μέρος που δεν έχουμε επισκεφτεί πριν. Μάθημα 13. Έναρξη αγορών. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Από που πρέπει να αρχίσουμε να αναζητούμε αυτό που χρειαζόμαστε. Τι θα λέγατε για αυτό το κατάστημα? Προσφέρουν μια ποικιλία αντικειμένων που μπορεί να μας τραβήξουν το ενδιαφέρον. Τέλειος. Μου αρέσει να εξερευνώ τοπικά καταστήματα για μοναδικά ευρήματα. Κι εγώ. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βλέπεις τι έχουν να προσφέρουν τα διαφορετικά μέρη. Ακριβώς. Μερικές φορές μπορείτε να βρείτε πράγματα που δεν θα βλέπατε σε μεγαλύτερα καταστήματα. Ναι. Επιπλέον, η υποστήριξη μικρών επιχειρήσεων είναι καλή αίσθηση. Απολύτως. Ας μπούμε μέσα και ας δούμε τι μπορούμε να ανακαλύψουμε. Ανυπομονώ. Είναι πάντα μια περιπέτεια ψώνια μαζί. Στα σίγουρα. Ας δούμε τι θησαυρούς μπορούμε να αποκαλύψουμε σήμερα. Μάθημα 14. Κοινοφελής εργασία. Σε αντίθεση με πολλούς επιχειρηματίες της εποχής, ωστόσο, ο Πέλιτ πίστευε στην κοινοφελής εργασία. Αυτό είναι αξιοθαύμαστο. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις κάποιον να δίνει προτεραιότητα στην επιστροφή. Ναι. Χρηματοδότησε πολλές φιλανθρωπικές εκδηλώσεις και πρωτοβουλίες στην κοινότητα. Αυτό είναι φανταστικό. Δείχνει δέσμευση για τη βελτίωση της ζωής των άλλων. Ακριβώς. Οι προσπάθειες του πρέπει να είχαν σημαντικό αντίκτυπο σε πολλούς ανθρώπους. Στα σίγουρα. Είναι σημαντικό για τα επιτυχημένα άτομα να χρησιμοποιούν τους πόρους τους με σύνεση. Απολύτως. Η κοινοτική υπηρεσία μπορεί να δημιουργήσει διαρκή αλλαγή στην κοινωνία. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τους ανθρώπους και να αντιμετωπίσετε τις τοπικές ανάγκες. Ναι. Πρέπει όλοι να σκεφτούμε πώς μπορούμε να συνεισφέρουμε θετικά στις κοινότητές μας. Μάθημα 15. Ευέλικτες διαδρομές. Ναι. Φροντίστε να φοράτε κατάλληλα μαγιό και ντους πριν μπείτε. Ναι, είναι. Μπορούμε να προσαρμόσουμε την πορεία μας, αν χρειαστεί, για να ικανοποιήσουμε τις προτιμήσεις του καθενός. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η γραφική διαδρομή είναι πάντα ευχάριστη οδήγηση. Απολύτως. Η θέα είναι όμορφη και κάνει το ταξίδι ευχάριστο. Ακριβώς. Αλλά αν ο χρόνος είναι περιορισμένος, μπορούμε να ακολουθήσουμε μια πιο άμεση διαδρομή. Στα σίγουρα. Είναι ωραίο να υπάρχουν επιλογές ανάλογα με τις περιστάσεις. Ναι. Η ευελιξία διευκολύνει όλους να περάσουν καλά. Συμφωνώ. Και μας επιτρέπει να προσαρμοστούμε σε τυχόν απροσδόκητες αλλαγές. Ακριβώς. Ας το έχουμε κατά νου καθώς σχεδιάζουμε το ταξίδι μας. Μάθημα 16. Διευκρίνηση χρεώσεων. Σίγουρα, θα βάλω τα δυνατά μου. Σε ποιες συγκεκριμένες χρεώσεις αναφέρεστε? Το εκτιμώ αυτό. Υπήρξαν κάποιες παρεξηγήσεις σχετικά με τους πρόσφατους ισχυρισμούς. Ναι, είναι σημαντικό να διευκρινιστούν τα πάντα για να αποφευθεί η σύγχυση. Ακριβώς. Η γνώση των ακριβών χρεώσεων θα μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα πιο αποτελεσματικά. Συμφωνώ απόλυτα. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί σε αυτές τις περιπτώσεις. Απολύτως. Είναι χρήσιμο να έχουμε όλες τις λεπτομέρειες μπροστά μας. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε κάθε σημείο ένα προς ένα. Στα σίγουρα. Ας βεβαιωθούμε ότι είμαστε και οι δύο στην ίδια σελίδα προχωρώντας.
Οριστικά. Θέλω να το λύσω όσο πιο ομαλά γίνεται. Μάθημα 17. Υπαίθρια διασκέδαση. Απολύτως. Ανυπομονώ πραγματικά να περάσω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους και να δοκιμάσω νέο φαγητό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε στη φύση απολαμβάνοντας νόστιμα γεύματα. Ναι. Είναι ο τέλειος συνδυασμός περιπέτειας και γαστρονομικής απόλαυσης. Συμφωνώ απόλυτα. Έχετε σκεφτεί κάποια συγκεκριμένα μέρη να επισκεφτείτε? Έχω. Σκέφτομαι να πάω στο Εθνικό Πάρκο και να κάνω πικνίκ. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μπορούμε να απολαύσουμε το τοπίο και μερικές νόστιμες λιχουδιές. Ακριβώς. Θα ετοιμάσω μερικά σνακ και μπορούμε να απολαύσουμε τον καθαρό αέρα μαζί. Δεν μπορώ να περιμένω. Δεν υπάρχει τίποτα σαν να τρώτε σε εξωτερικούς χώρους μια όμορφη μέρα. Στα σίγουρα. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να εκτιμήσετε τη φύση απολαμβάνοντας καλό φαγητό. Μάθημα 18. Ρουτίνα γυμναστικής. Μου αρέσει να κάνω ένα μείγμα καρδίο και βάρη για μια προπόνηση για ολόκληρο το σώμα. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Διατηρεί τα πράγματα ισορροπημένα και ενδιαφέροντα. Ακριβώς. Το κόρντιο βοηθά στην αντοχή, ενώ τα βάρη χτίζουν δύναμη. Ναι. Είναι σημαντικό να ενσωματώσετε και τα δύο στοιχεία σε μια ρουτίνα γυμναστικής. Συμφωνώ. Επιπλέον, η αλλαγή του με κρατά κίνητρο να παραμείνω ενεργός. Στα σίγουρα. Η ποικιλία μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στην τήρηση των στόχων σας. Απολύτως. Διαπιστώνω ότι απολαμβάνω τις προπονήσεις μου περισσότερο όταν είναι διαφορετικές. Το ίδιο και εδώ. Είναι διασκεδαστικό να προκαλείς τον εαυτό σου με διαφορετικούς τρόπους. Ναι. Ας προγραμματίσουμε κάποια στιγμή μαζί μια προπόνηση. Μάθημα 19. Πολιτιστική βύθιση. Απολύτως. Μου αρέσει να βυθίζομαι σε διαφορετικούς πολιτισμούς όποτε ταξιδεύω. Αυτό είναι υπέροχο. Η εμπειρία νέων πολιτισμών προσθέτει πολύ βάθος στα ταξίδια σας. Ναι. Ανοίγει τα μάτια σας σε διαφορετικές παραδόσεις, φαγητά και τρόπους ζωής. Ακριβώς. Κάθε πολιτισμός έχει τη μοναδική του γοητεία που αξίζει να εξερευνήσετε. Συμφωνώ. Η εκμάθηση για τα τοπικά έθιμα κάνει την εμπειρία πολύ πιο πλούσια. Στα σίγουρα. Σας επιτρέπει να συνδεθείτε με ανθρώπους σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Ναι. Προσπαθώ πάντα να συνεργάζομαι με τους ντόπιους για να μάθω από τις προοπτικές τους. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να διευρύνετε την κατανόησή σας. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος για τις πολιτιστικές εμπειρίες που περιμένουν. Μάθημα 20. Πρόσκληση για γεύμα. Γεια σου Άννα. Αυτός είναι ο Γιάννης. Τηλεφωνώ να δω αν θα ήθελες να φάμε αύριο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να προλάβω. Έχετε κάποια θέση στο μυαλό σας? Ναι, σκεφτόμουν αυτό το νέο ιταλικό εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Έχω ακούσει καλά λόγια γι' αυτό. Τι ώρα σκεφτόσουν? Τι θα λέγατε για το μεσημέρι? Συνήθως έχει λιγότερο κόσμο τότε. Τέλειος. Θα είμαι εκεί. Θα είναι ωραίο να χαλαρώσετε και να συνομιλήσετε για ένα γεύμα. Απολύτως. Το ανυπομονώ. Έχει περάσει πολύς καιρός από την τελευταία φορά που συναντηθήκαμε.
Πραγματικά έχει. Ας φροντίσουμε να απολαμβάνουμε κάθε στιγμή. Σύμφωνος. Θα σε δω αύριο το μεσημέρι. Μάθημα 21. Δοκιμάζοντας ρούχα. Μεγάλος. Μην ξεχάσετε να τα δοκιμάσετε και να δείτε πώς νιώθουν πριν τα αγοράσετε. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Είναι τόσο βολικό να υπάρχουν διαθέσιμες αυτές οι εγκαταστάσεις. Φυσικά. Είναι πάντα καλύτερο να βεβαιωθείτε ότι όλα ταιριάζουν σωστά. Ακριβώς. Μερικές φορές τα πράγματα φαίνονται καλά στο ράφι, αλλά όχι όταν φοριούνται. Είναι τόσο αλήθεια. Έκανα αυτό το λάθος στο παρελθόν και ήταν απογοητευτικό. Ναι, η εφαρμογή είναι ζωτικής σημασίας για την άνεση και το στυλ. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου όταν ψωνίζω. Καλή ιδέα. Και αν χρειάζεστε μια δεύτερη γνώμη, ευχαρίστως να βοηθήσω. Ευχαριστώ. Το εκτιμώ αυτό. Το να έχεις έναν φίλο μαζί κάνει τις αγορές πιο διασκεδαστικές. Πραγματικά κάνει. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι για ψώνια. Μάθημα 22. Χρήση επιχειρηματικού κέντρου. Έξοχος. Θα φροντίσω να χρησιμοποιήσω το επιχειρηματικό κέντρο κατά τη διάρκεια της παραμονής μου. Ναι, πρέπει να προλάβω κάποια δουλειά όσο είμαι εδώ. Καταλαβαίνω. Είναι υπέροχο που μπορείτε να εξισορροπήσετε τις επιχειρήσεις και τον ελεύθερο χρόνο. Ακριβώς. Μπορώ να ολοκληρώσω τις εργασίες μου και να απολαμβάνω το χρόνο μου. Και αν χρειάζεστε βοήθεια, απλώς ενημερώστε με. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Κάνει τη διαφορά. Φυσικά. Μπορούμε να πιούμε ακόμη και έναν καφέ στα διαλύματά σας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα με βοηθήσει να παραμένω ανανεωμένος. Μάθημα 23. Κόμψα σκουλαρίκια. Αυτά τα σκουλαρίκια φαίνονται τόσο κομψά. Μπορούν σίγουρα να αναδείξουν κάθε ντύσιμο. Ξέρω. Προσθέτουν ακριβώς τη σωστή πινελιά κομψότητας. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως τα αξεσουάρ μπορούν να μεταμορφώσουν μια εμφάνιση. Ναι. Ένα απλό ντύσιμο μπορεί να γίνει εντυπωσιακό με τα σωστά σκουλαρίκια. Συμφωνώ. Έχετε κάποιο αγαπημένο ζευγάρι που φοράτε συχνά? Το κάνω. Έχω ένα ζευγάρι ασημένια κρίκους που αγαπώ απόλυτα. Ακούγονται υπέροχα. Τα τσέρκια είναι μια τόσο κλασική επιλογή. Ναι. Συνδυάζονται σχεδόν με τα πάντα και είναι αρκετά ευέλικτα. Στα σίγουρα. Θα πρέπει να σκεφτώ να πάρω ένα ωραίο ζευγάρι για μένα. Μάθημα 24. Ρύθμιση τραπεζιού. Στη μέση ενός μεγάλου τραπεζιού καθόταν μια εξέχουσα φιγούρα με τους οπαδούς του. Ακούγεται σαν μια σκηνή γεμάτη σημασία. Ποιος ήταν? Ήταν ένας ηγέτης που περιβαλλόταν από τους μαθητές του και συζητούσε σημαντικά θέματα. Ενδιαφέρον. Πρέπει να ήταν μια ζωηρή συζήτηση. Ναι, είχαν εμπλακεί σε βαθιές συζητήσεις για την αποστολή τους. Μπορώ να φανταστώ την ενέργεια σε αυτό το δωμάτιο. Η ηγεσία είναι τόσο ζωτική σημασίας. Ακριβώς. Η δυναμική σε τέτοιες ρυθμίσεις μπορεί να επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό τις αποφάσεις. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως οι ηγέτες εμπνέουν τους οπαδούς τους. Ναι. Κάθε φωνή προσθέτει στο συλλογικό όραμα που μοιράζονται. Μάθημα 25. Δοκιμάζοντας νέες κουζίνες. Όχι πραγματικά.
Είμαι ανοιχτός στο να δοκιμάσω διαφορετικές κουζίνες. Κάποιες συστάσεις. Απολύτως. Έχετε δοκιμάσει ποτέ ταϊλανδέζικο φαγητό? Είναι γεμάτο γεύση. Δεν έχω. Με ποια πιάτα προτείνετε να ξεκινήσετε? Θα πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε το Pad Thai. Είναι κλασικό και πολύ δημοφιλές. Ακούγεται νόστιμο. Είμαι πάντα έτοιμος για κάτι νέο. Μεγάλος. Θα λατρέψετε πόσο φρέσκες και ζωντανές είναι οι γεύσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που εξερευνώ διαφορετικές γαστρονομικές εμπειρίες. Και εγώ. Το φαγητό είναι μια τέτοια περιπέτεια από μόνο του. Ας προγραμματίσουμε μια έξοδο για φαγητό σύντομα. Μάθημα 26. Καφές και συνομιλίες. Τι θα λέγατε να πιούμε καφέ στο διάλειμμα και να συζητήσουμε τις ιδέες μας? Καλό ακούγεται. Θα ήθελα επίσης να ακούσω για το πρόσφατο έργο σας. Θα χαρώ να μοιραστώ. Ήταν ένα αρκετά ενδιαφέρον ταξίδι. Ανυπομονώ να ακούσω όλες τις λεπτομέρειες. Ποιες προκλήσεις αντιμετωπίσατε? Ήταν αρκετοί, αλλά με βοήθησαν να εξελιχθώ και να μάθω. Αυτό είναι το θέμα. Μου αρέσει το πώς οι προκλήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε νέες ιδέες. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να κάνουμε μια παραγωγική συνομιλία με καφέ. Ναι. Θα είναι ωραίο να κάνετε ένα διάλειμμα και να συνδεθείτε. Ανυπομονώ. Είναι πάντα υπέροχο να ανταλλάσσουμε ιδέες. Μάθημα 27. Επιλογές μεταφοράς. Ναι, είναι περίπου 30 λεπτά μεταξύ. Υπάρχει λεωφορείο που πηγαίνει και εκεί. Πιστεύω ότι υπάρχει. Τα λεωφορεία μπορούν να είναι μια εξαιρετική εναλλακτική για τη μεταφορά. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Μπορεί να εξοικονομήσει χρήματα από τα έξοδα ταξιδιού. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι μια ευκαιρία να δείτε περισσότερα από την περιοχή. Αληθείς. Μου αρέσει να γνωρίζω ένα μέρος μέσω της δημόσιας συγκοινωνίας. Ναι. Σου δίνει μια διαφορετική οπτική για την πόλη. Θα ελέγξω το πρόγραμμα των λεωφορείων για να δω πότε θα φύγει το επόμενο. Φοβερή ιδέα. Θα είμαι μαζί σας αν θέλετε να εξερευνήσετε μαζί. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Ας φτιάξουμε μια μέρα. Μάθημα 28. Πολιτικό πλαίσιο. Πολλοί ρεπουμπλικάνοι πίστευαν ότι οι δημοκρατικοί θα μπορούσαν να ιτηθούν το 2000. Ενδιαφέρον. Ποιοι παράγοντες συνέβαλαν σε αυτή την πεποίθηση? Υπήρχαν πολλά ζητήματα στο παιχνίδι, συμπεριλαμβανομένων των οικονομικών ανησυχιών και του κοινού αισθήματος. Μπορώ να δω πως αυτοί οι παράγοντες θα επηρέαζαν τις πολιτικές στρατηγικές. Ναι. Ήταν μια κομβική περίοδος στην αμερικανική πολιτική. Οριστικά. Οι εκλογές μπορούν να αλλάξουν το ρου της ιστορίας. Και η δυναμική μεταξύ των κομμάτων μπορεί επίσης να αλλάξει δραματικά. Απολύτως. Η κατανόηση αυτών των πλαισίων είναι ζωτικής σημασίας για την ενημερωμένη ψηφοφορία. Είναι συναρπαστικό να αναλύεις πως τα γεγονότα του παρελθόντος διαμορφώνουν τη τρέχουσα πολιτική. Μάθημα 29. Μένοντας ενεργός. Τι λέτε για εσάς? Προσπαθώ να παραμείνω ενεργός τελευταία. Αυτό είναι υπέροχο. Δυσκολεύομαι να βρω το κίνητρο να ασκούμε τακτικά. Καταλαβαίνω. Μπορεί να είναι δύσκολο να παραμείνετε συνεπείς με τη φυσική κατάσταση. Ναι. Μερικές φορές χρειάζομαι απλώς ένα σπρώξιμο ή μια προπόνηση, φίλε.
Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Το να έχετε κάποιον να συμμετάσχετε μπορεί να το κάνετε πιο ευχάριστο. Ακριβώς. Επιπλέον, σας καθιστά υπεύθυνους για τους στόχους φυσικής σας κατάστασης. Ας προγραμματίσουμε μαζί μερικές δραστηριότητες. Θα μπορούσαμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι διασκεδαστικό να μοιραστείτε το ταξίδι. Μεγάλος. Ας ορίσουμε σύντομα κάποιες ημερομηνίες για τις προπονήσεις μας. Μάθημα 30. Στρατηγική πρόοδος. Η πρόοδος των όπλων μας, από την οποία εξαρτώνται κυρίως όλα τα άλλα, είναι κρίσιμη για τη στρατηγική μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε πως οι πόροι μας ευθυγραμμίζονται με τους στόχους μας. Ναι, και το να έχουμε ένα σαφές σχέδιο μας βοηθά να μετράμε την αποτελεσματικότητά μας με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Η παρακολούθηση της προόδου διασφαλίζει ότι μπορούμε να προσαρμόσουμε τις τακτικές μας όπως απαιτείται. Δικαίωμα. Έχει να κάνει με τη βελτιστοποίηση των προσπαθειών μας για την επίτευξη των καλύτερων αποτελεσμάτων. Συμφωνώ. Οι τακτικές αξιολογήσεις μπορούν να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε στο σωστό δρόμο. Στα σίγουρα. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε ένα σύστημα για να το παρακολουθούμε στενά. Οριστικά. Θα βελτιώσει τη συνολική μας απόδοση και θα μας κρατήσει υπόλογους. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Ας οργανώσουμε την πρώτη μας συνάντηση αξιολόγησης. Μάθημα 31. Περιπέτεια της μηχανής του χρόνου. Μια φιγούρα ερχόταν προς το μέρος μου και έτρεξα προς τη μηχανή του χρόνου μου και πήδηξα μέσα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Κατάφερες να ξεφύγεις έγκαιρα. Απλά μετά βίας. Έβαλα το καντράν για τον 21ο αιώνα, ελπίζοντας να βρω ασφάλεια. Εκπληκτική επιτυχία. Πώς ήταν όταν έφτασες? Ήταν συναρπαστικό. Οι εικόνες και οι ήχοι ήταν τόσο διαφορετικοί από την εποχή μου. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Αντιμετώπισες προκλήσεις αμέσως? Ναι, η προσαρμογή στην τεχνολογία ήταν αρκετά συντριπτική στην αρχή. Βάζω στοίχημα. Πρέπει να ήταν συναρπαστικό να βλέπεις πόσο έχει αλλάξει ο κόσμος. Απολύτως. Είμαι πρόθυμος να εξερευνήσω όλα όσα έχει να προσφέρει αυτή η νέα εποχή. Μάθημα 32. Οι αλλαγές της φύσης. Δεν είναι καλό αν σε τσιμπήσει μέλισσα, αλλά μπορεί επίσης να οδηγήσει σε ενδιαφέρουσες μεταμορφώσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Όπως ακριβώς μια κάμπια μετατρέπεται σε πεταλούδα, η φύση έχει τις εκπλήξεις της. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως μερικές προκλήσεις οδηγούν σε όμορφα αποτελέσματα. Ναι. Η διαδικασία της αλλαγής μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά τελικά ανταποδοτική. Συμφωνώ απόλυτα. Μας υπενθυμίζει ότι η ανάπτυξη συχνά προέρχεται από δυσφορία. Απολύτως. Η αγκαλιά της αλλαγής μπορεί να οδηγήσει σε εξαιρετικά αποτελέσματα. Στα σίγουρα. Κάθε εμπειρία, καλή ή κακή, συμβάλλει στην εξέλιξή μας. Λατρεύω αυτή την προοπτική. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δείτε τα σκαμπανεβάσματα της ζωής. Ναι. Ας το έχουμε κατά νου καθώς πλοηγούμαστε στα δικά μας ταξίδια.